1, 2. Παρακαλώ. Κάτι για φτύρες. Όχι ρε. Τι. Ο Νόε, άρα είναι η πλημμύρα, θα είναι την πλημμύρα, θα βγουν το νερό αυτό. Ο Νόε, εδώ και εντολήν τα όλα τα ζά να μπαίνει να πέσει ο κυβωτό. Εγώ πήγαν τα ζά και εγώ, το ένα να πας άλλο, κάτσε εγώ θα πω, βαρκίζω Νόε, τι κάνετε εδώ πέρα. Πώς πάτε έτσι να πείτε, απολύτιστη, με τη σειρά, αλφαβητική σειρά. Το καθένα να πάει στη σειρά του. Ωραία, έβασε η σειρά. Ο ρινόκερος κάθεται. Τι ρίχνει μπροστά, η ψήρα. Λέει η ρινοκερίνα, το ρινόκερο, ρε ρινόκερο, η ψήρα είναι μπροστά μας. Αυτή είναι η ψου, εμείς είμαστε ιερού. Τι δουλειά έχει εδώ. Λέει πάνε πέσει, να πάει στη σειρά της. Πάει η ρινοκερίνα, κρύεται τη σειρά, σαν την φτύρα του. Ρινόκερος, στα υψηρά έτσι. Ρινόκερος. Ψήρα κάνει έτσι. Τίποτα. Σου έσχεται λέει το ρινόκερο. Με αγνόησε λέει, δεν τρέπεται λίγο, εγώ την είπα αυτή είναι ψού που είναι μπροστά. Τι ρουφιάνα λέει, άντε ξαναπάει πέτρινη, κάνει την παρατήρηση πέτρινη, θα μαλώσουμε, θα σκοτωθούμε. Ξαναπάει. Ρινόκερος, εγώ λέει ψήρα. Μουνόψηρα.